Γεια σας κορίτσια και αγόρια, όσοι βάφονται, όσοι ασχολούνται με το μακιγιάζ τέλος πάντων. Πάμε να κάνουμε ένα χριστουγεννιάτικο. Σήμερα έχουμε 24 Δεκάτου 2023 και εγώ τώρα θα κάνω το ρεβιγιόν μου, οπότε και μπορείτε και αύριο όσοι κάνετε ρεβιγιόν σήμερα ή αύριο. Και χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε πρώτα βιταμίνη C, χρησιμοποιώ εγώ για καλή ενυδάτωση για να σταθεί καλά το make-up. Βάζω καλή ποσότητα. Προπαγγάζομαι το χέρι καλύτερα για να απλώσει πιο καλά εδώ παντού. Προσέχω όμως να μην πάει στα μάτια. Στη συνέχεια θα βάλω το primer, το οποίο είναι από την MUA και αυτό είναι από την Avon. Σας τα έχω δείξει τα πιο πολλά. Μετά θα αποφασίσουμε να βάλουμε το primer, αυτό, από την MUA. Βάζω αρκετό. Και θυμίτη όπου υπάρχουν οι πόροι μας. Το απλώνουμε καλά με το ποραφί στο πρόσωπό μας. Ωραία. Και γιατί πριν το make-up πάντα πρέπει να βάζουμε η ενυδατική άμα θέλουμε και το primer. Εγώ θα βάλω βιταμίνη C για καλύτερη λάμψη και πιο καλή κάλυψη. Θα χρησιμοποιήσω δύο concealer από την NYX, το ένα το πράσινο, το άλλο λίγο πιο λευκό ζαχαρί, για να καλύψω τα σημάδια που μου έχουν μείνει από τα σπουργιά. Που έβγαλα που είχα πάθει μια αλλεργία και μου άφησε δυστυχώς σημάδια. Θα πάρω το σουγκαράκι μου και θα τα μπονάρω. Δεν με πειράζει, να πάει σε όλο το πρόσωπο, θα καλυφθεί μετά με το make-up. Δεν θα φαίνεται η πρασινίλα καθόλου, οπότε και να πάει σε όλο το πρόσωπο δεν υπάρχει. Καλό το μπονάρισμα. Μετά θα βάλω το ζαχαρί. Πάλι στο ίδιο. Για να μην φαίνονται τίποτα, εντελώς τίποτα. Πάλι σπάει όπου θέλει. Ας βάλω και λίγο στο μέτωπο ότι έχει μείνει στο σουκαράκι και στη μύτη. Ωραία. Στη συνέχεια θα βάλουμε το make-up μας ή αλλιώς foundation από την MUA και αυτό. Τίποτα από αυτά τα προϊόντα που χρησιμοποιώ δεν είναι κανένα σπόνσορας. Τα αγοράζω με δικά μου λεφτά. Οπότε ορκιβάζω, μου αρέσει να πειραματίζω από τα καλλιτικά, μου αρέσει να ασχολούμαι όπως ξέρετε. Οπότε αγοράζω από όλες τις εταιρείες. Και λέω τις εντυπώσεις μου αν μου αρέσουν. Οπότε αυτά τα make-up είναι το τέλειο. Της MUA είναι πολύ ωραίο. Το απλώνω πρώτα με το χέρι και μετά παίρνω το σουγκαράκι και κάνω τα αποναριστές κινήσεις. Και ανεβάζω και προς τα πάνω στα μαλλιά γιατί θα τα έχω έτσι πάνω. Δεν θα κάνω κάτι ιδιαίτερο γιατί είμαστε οικογενειακά, οπότε δεν θα κάνω κάτι ιδιαίτερο στα μαλλιά μου. Μπορεί να τα μαζέψω μετά μια κοτσίδα, κάτι τέτοιο. Κοιτάω και ταυτόχρονα στο καθρέφτη, κοιτάω προς τα πάνω.
πρέπει να το απορροφήσει όλο πάνω στο δέρμα μου, να μην υπάρχουν κενά πουθενά. Ωραία. Στη συνέχεια θα πάρω την πουδρίτσα μου, θα πάρω με αυτό το puff και θα κάνω κυκλικές κινήσεις και ταμποναριστές. Η συγκεκριμένη είναι και αυτή από την MUA. Και κάνω ταμποναριστές κινήσεις. Δεν βάζω δυνατά, απλά ταμπονάρω. Βάζω και στα αυτιά και στη μύτη και στα μάτια και στα χείλη για να αποχρωματίσω. Και στη συνέχεια θα πάρω ένα φουντωτό πινελάκι και θα πάρω καλή ποσότητα. Θα βάλω πάλι στο μέτωπο και θα τραβήξω προς τα κάτω, πάντα η πούδρα να έχει την ίδια απόχρωση με το πρόσωπό μας ή λίγο πιο σκούρα, δηλαδή με το make-up και το χρώμα με το πρόσωπό μας, και ανάλογα που είναι το ντεκολιτέ τραβάμε προς τα κάτω, βάζουμε και στα αυτιά για να μην έχουμε διχρωμία, φαίνεται διαφορετικά το ένα με το άλλο, και στα μάτια. Ωραία. Στη συνέχεια θα βάλουμε το ζαχαρί concealer, δεν το έχω φέρει. Μπορούμε να βάλουμε και βάση ματιών, αυτή τη στιγμή δεν το έχω στο μπάνιο, τώρα εδώ το έχω ξεχάσει. Αλλά μπορούμε να βάλουμε και primer που είναι για τα μάτια, ειδικό κρέμα ματιών. Εγώ θα βάλω αυτό το ζαχαρί concealer σε όλο το κινητό βλέφαρο. Υπάρχει και βάση ματιών που βάζεις. Θα το βάλω με το χέρι ταμποναριστά και θα κάνω ταμποναριστές κινήσεις. Και στη συνέχεια θα πάρω το πινελάκι που χρησιμοποίησα και ό,τι έχει μείνει από πούδρα. Έτσι αποχρωματίζω ίσως σε κάποιες φλέβες που έχουμε, μαυρίλες, κάτι, οτιδήποτε, τα αποχρωματίζουμε. Μετά θα πάρουμε την παλέτα μας. Τη συγκεκριμένη έχει πολλές αποχρώσεις, την έχω πάρει από Hot Center, δεν είναι κάποια συγκεκριμένη μάρκα. Και θα πάρω πρώτα τη λευκή που είναι, δεν ξέρω κατά πόσο λευκή φαίνεται στην κάμερα, και θα κάνω σε όλο το μάτι μου. Είναι έτσι κοφτό το πινελάκι, ώστε να χωράει και στις γωνίες. Και στη συνέχεια θα πάρω ένα πιο φτωτό και θα σβήσω. Το λευκό από το πλώσιο, δηλαδή παντού, γιατί είναι πιο φουντωτό και απλώνει καλύτερα. Δεν πειράζει να πάει και από κάτω το μάτι, θα το φτιάξουμε μετά. Επειδή φοράω λευκό, όπως βλέπετε φοράζω αυτό το μπλουζοφόρεμα, οπότε θα κυμανθώ σε γκρι και μαύρο. Οπότε πάμε να βάλουμε λίγο πιο γκρι, αυτό εδώ πέρα. Και θα το βάλω μόνο στο καπάκι. Εδώ.
βάλω και από εδώ. Και θα πάρω το πινελόδο και θα σβήσω ό,τι έχει μείνει. Να βολεύει καλύτερα αυτό. Ωραία. Στη συνέχεια θα πάρω το μαύρο μολυβάκι μου. Θα βάλω από κάτω. Συρίζα στις λοφαρίδες μου. Και θα τραβήξω και λίγο προς τα έξω και θα βάλω και από πάνω. Και αυτό επίσης συρίζα στις λεβαρίδες μου. Συρίζα θα τραβήξω επίσης προς τα έξω πάλι. Δεν θέλω πολύ έντονο eyeliner, δηλαδή να είναι πολύ προς τα έξω. Ωραία. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω μια λευκή μάσκαρα της Avon για να φανεί καλύτερα. Αν δεν έχετε δεν πειράζει, για να δώσει πιο ωραίο χρώμα η μάσκαρα και να φανεί καλύτερα. Δεν θα μείνει αυτό το άσπρο, θα βάλουμε καλή μάσκαρα. Δεν θα βάλω πολύ από κάτω, ίσα λίγο. Ωραία. Και πριν χρησιμοποιήσουμε τη μάσκαρα, επειδή μας έχει μείνει πάρα πολύ τέτοιο από κάτω γυαλιστερό, θα βάλουμε το concealer, αυτό που είναι λίγο ζάχαρη, και θα πάρουμε το πινελάκι μας που πάμε να χρησιμοποιήσει με το make-up και θα το ταπονάρουμε καλά. Και θα πάρουμε και λίγο από το make-up. Και έτσι δεν φαίνεται τίποτα από τη σκιά. Λοιπόν, και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τη μάσκαρα, την Extra Volume από την MD. Πάμε να βάλουμε. Βλέπετε ότι δεν φαίνεται η λευκή, απλά δίνει πιο πολύ όγκο. Ωραία. Πάμε και στο άλλο μάτι. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσω
σβήσω όλο το καθρεφτάκι μου, γιατί δεν βολεύει να βάλω στο από κάτω. Θα βάλω από κάτω. Εδώ. Μια χαρά. Μετά θα βάλουμε ένα ρούζ, είναι τριπλό. Το συγκεκριμένο είναι από την MUA και αυτό. Θα βάλω όλο κυκλικά, όλο το που έχει, είναι καφέ διαφορετικός και θα κάνω σε όλο το πρόσωπο, δεν θα κάνω κοψίματα. Γιατί ήδη έχω αργήσει, τώρα και στη μύτη. Και στο αυτό. Ωραία. Τα πλήματα και λίγο έχουμε μουτζωθεί. Και παίρνω από την πούδρα που έβαλα και σβήνω όπου έχω μουτζωθεί. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλουμε και το ρουζάκι μας. Το συγκεκριμένο είναι το Terra από την Benefil. Πάρω πάλι αυτό το πινελάκι. Θα το βουτήξουμε καλά. Αν και έχω πιο μικρό, αλλά τώρα δεν το έχω μαζί μου. Έχει χαλάσει η γραμμή του και θέλω να πάρω καινούρια. Και θα κάνω κοφτές κινήσεις. Δηλαδή θα το τσιλακώσω και θα το κάνω έτσι. Επειδή είναι πολύ ροζ, δεν παίρνω πολύ ποσότητα. Και μετά θα το σβήσω. Ωραία. Και θα βάλω και άλλο λίγο ρουζάκι εκεί πάνω. Και θα κάνω λίγο, είναι υγρό, με το χέρι. Θα βάλω λίγο highlighter από την NYX. Είναι αυτό. Το είχα πάρει από τη σειρά Κάλαντα. Θα πάρω το σουκεράκι μου και θα τα πονάρω παντού και ας πάει αναμειχτή με το ρούζ. Ωραία. Στη συνέχεια έχω δύο προτάσεις. Θα δω ποια θα βάλω. Έχω την κόκκινη, που είναι λίγο πιο καφέ για αυτούς που θέλουν, πιο κόκκινο. Το συγκεκριμένο είναι ένα δειγματάκι που το είχα πάρει, σας το είχα δείξει στη βιντεάκι μου χριστουγεννιάτικα που είχα πάρει από τη MAC. Αυτό ήταν της Golden Rose χρώμα καφέ και αυτό είναι από την AMD λίγο πιο nude. Θα δω ποιο θα βάλω. Θα βάλω το κόκκινο που ταιριάζει πιο πολύ με το μαύρο. Επειδή εγώ έχω μικρά χείλη, συνήθως αποφεύγω πολύ τα κόκκινα και τα κάνω λίγο με το χέρι, ώστε να μην είναι πολύ έντονο. Και θα προσθέσω και λίγο highlighter.
κάνω λίγο πιο γλυτεράτο. Και στη συνέχεια θα βάλω το σπρέι, το Body Mist, που είναι για να κρατήσει το make-up μου αναλύωτο. Να στεγνώσει καλά. Εγώ συνήθως παίρνω το σουγκαράκι μου. Το έχω βάλει αυτό. Και λίγο ταμπονάρω. Για να πάρω και την περιττή υγρασία. Και απλά δεν κάνω κύκλες για να μην φύγει αυτό που ήδη έχω βάλει. Ωραία. Αυτό ήταν λοιπόν το make-up, ελπίζω να σας άρεσε, θα έχω κι άλλο βιντεάκι με make-up, οπότε τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Καλά Χριστούγεννα κορίτσια και αγόρια, φιλάκια, κάντε μου εγγραφή και follow στο κανάλι μου. Γεια σας!